Η Γένεση είναι το πρώτο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης και αποτελεί την αρχή της Θείας Αποκάλυψης προς τον άνθρωπο. Σύμφωνα με την παράδοση της Ορθόδοξης Εκκλησίας, αποδίδεται στον προφήτη Μωυσή και περιγράφει τα πρώτα και πιο καθοριστικά γεγονότα της ιστορίας του κόσμου και της ανθρωπότητας. Η αφήγηση ξεκινά με τη δημιουργία του κόσμου. Ο Θεός δημιουργεί τα πάντα από το μηδέν μέσα σε 6 μέρες. Φτιάχνει το φως, τον ουρανό, τη γη, τα φυτά, τα ζώα και τέλος τον άνθρωπο. Ο άνθρωπος, ο Αδάμ και η Εύα δημιουργούνται κατ' εικόνα και καθομοίωση Θεού. Γεγονός που δείχνει τη μοναδική θέση τους μέσα στη δημιουργία. Ζουν στον παράδεισο σε πλήρη κοινωνία με το Θεό, με ελευθερία και αγάπη. Ωστόσο αυτή η αρμονία διαταράσσεται. Με την παρακοή τους στην εντολή του Θεού, οι πρωτόπλαστοι πέφτουν στην αμαρτία. Η πτώση αυτή δεν είναι απλώς μια πράξη ανυπακοής, αλλά μια ρήξη στη σχέση ανθρώπου και Θεού. Οι συνέπειες είναι σοβαρές. Ο άνθρωπος απομακρύνεται από το Θεό. Εισέρχεται ο πόνος, η φθορά και ο θάνατος στη ζωή του. Η αμαρτία εξαπλώνεται και στους απογόνους τους. Ο Κάιν σκοτώνει τον αδελφό του Άβελ, δείχνοντας πόσο βαθιά έχει ριζώσει το κακό στην ανθρώπινη καρδιά. Παρ' όλα αυτά ο Θεός δεν εγκαταλείπει τον άνθρωπο. Συνεχίζει να τον καθοδηγεί και να του δίνει ευκαιρίες για μετάνοια. Καθώς η αμαρτία αυξάνεται στον κόσμο, ο Θεός επιτρέπει τον κατακλυσμό ως κάθαρση. Ο Νόε, ένας δίκαιος άνθρωπος, σώζεται μαζί με την οικογένειά του μέσα από την Κιβωτό. Μετά τον κατακλυσμό, ο Θεός συνάπτει μια νέα διαθήκη με τον άνθρωπο, δίνοντας το ουράνιο τόξο ως σημείο της υπόσχεσής του ότι δεν θα καταστρέψει ξανά τη γη με τον ίδιο τρόπο. Αργότερα οι άνθρωποι γεμάτοι περηφάνεια προσπαθούν να χτίσουν τον πύργο της Βαβέλ για να φτάσουν τον ουρανό. Ο Θεός συγχέει τις γλώσσες τους και τους διασκορπίζει, δείχνοντας ότι η ενότητα χωρίς τον Θεό δεν μπορεί να σταθεί. Στο δεύτερο μέρος της Γένεσης, το επίκεντρο μεταφέρεται στους πατριάρχες. Ο Θεός καλεί τον Αβραάμ να αφήσει τη γη του και να τον ακολουθήσει με πίστη. Του υπόσχεται ότι θα γίνει πατέρας ενός μεγάλου έθνους και ότι μέσω αυτού θα ευλογηθούν όλα τα έθνη της γης. Η πίστη του Αβραάμ γίνεται πρότυπο για όλους τους πιστούς. Η ιστορία συνεχίζεται με τον Ισαάκ και τον Ιακώβ, που ονομάζεται και Ισραήλ. Από τον Ιακώβ προέρχονται οι 12 φυλές του Ισραήλ. Ιδιαίτερα σημαντική είναι η ιστορία του Ιωσήφ, ο οποίος παρά τις δυσκολίες και την προδοσία από τα αδέλφια του, φτάνει να γίνει ισχυρός στην Αίγυπτο. Μέσα από τη ζωή του φαίνεται ξεκάθαρα η πρόνοια του Θεού. Ακόμη και τα δύσκολα γεγονότα μετατρέπονται σε ευλογία. Η Γένεση δεν είναι απλώς ένα ιστορικό βιβλίο. Για την Ορθόδοξη Εκκλησία είναι ένα βαθιά θεολογικό κείμενο που αποκαλύπτει τις σχέσεις του Θεού με τον άνθρωπο. Μας δείχνει ότι ο Θεός είναι δημιουργός και πατέρας, ότι ο άνθρωπος έχει ελευθερία αλλά και ευθύνη και ότι η αμαρτία οδηγεί σε απομάκρυνση από το Θεό. Ταυτόχρονα όμως αναδεικνύεται και η αγάπη και το σχέδιο σωτηρίας του Θεού. Από τα πρώτα κιόλας κεφάλαια διαφαίνεται η υπόσχεση της λύτρωσης που στην Ορθόδοξη πίστη εκπληρώνεται στο πρόσωπο του Χριστού. Έτσι η Γένεση αποτελεί την αρχή μιας πορείας από τη δημιουργία στην πτώση και από εκεί στην ελπίδα της σωτηρίας. Είναι το θεμέλιο πάνω στο οποίο οικοδομείται όλη η εκκλησιαστική παράδοση.